Καλώς ήρθατε στην ενότητα Χρήση εργαλείων μαθησιακής αναλυτικής και οπτικοποίησης δεδομένων για εξατομικευμένη διδασκαλία και μάθηση. Σε αυτό το μάθημα, θα εξετάσουμε κρίσιμα εργαλεία και τεχνικές για συλλογή δεδομένων σε εκπαιδευτικά πλαίσια και θα διερευνήσουμε πώς αυτά τα εργαλεία μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά τις μαθησιακές εμπειρίες. Με την ολοκλήρωση αυτού του μαθήματος, θα επιτύχετε τα ακόλουθα μαθησιακά αποτελέσματα. Θα γνωρίζετε ποια εργαλεία συλλογής δεδομένων υπάρχουν για τη μαθησιακή αναλυτική, θα κατανοήσετε πώς αυτά τα εργαλεία συλλέγουν και επεξεργάζονται δεδομένα και θα μάθετε πώς ενσωματώνονται με τα συστήματα διαχείρισης μάθησης, LMS. Η συλλογή δεδομένων στην εκπαίδευση παρέχει ουσιαστικές πληροφορίες που βοηθούν τους διοικητικούς υπαλλήλους, τους εκπαιδευτικούς και τους υπεύθυνους χάραξης πολιτικής να κατανοήσουν τις τάσεις, τα δυνατά σημεία και τους τομείς που χρήζουν βελτίωσης. Για παράδειγμα, τα πανεπιστήμια μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα δεδομένα επιδόσεων των φοιτητών για να εντοπίσουν τους τομείς που χρειάζονται πρόσθετη υποστήριξη και να προσαρμόσουν τη διδασκαλία ανάλογα. Η προγνωστική αναλυτική μπορεί να βοηθήσει στον εντοπισμό φοιτητών που διατρέχουν κίνδυνο, επιτρέποντας έγκαιρες παρεμβάσεις για τη βελτίωση των πιθανοτήτων επιτυχίας τους. Θα καλύψουμε μια ποικιλία εργαλείων που χρησιμοποιούνται σε εκπαιδευτικά περιβάλλοντα, όπως εργαλεία ερευνών, π.χ. Google Forms και SurveyMonkey, τα οποία συλλέγουν ποσοτικά δεδομένα, και εργαλεία παρατήρησης, π.χ. ClassDojo, τα οποία παρέχουν ποιοτικές πληροφορίες. Στη συνέχεια θα επικεντρωθούμε στη χρήση της μαθησιακής αναλυτικής μέσα σε πλατφόρμες LMS όπως το Moodle, επιτρέποντας την απρόσκοπτη ροή δεδομένων και την ανάλυση σε πραγματικό χρόνο. Στο τέλος αυτού του μαθήματος, θα είστε εφοδιασμένοι με τις γνώσεις για την αποτελεσματική χρήση εργαλείων μαθησιακής αναλυτικής για τη λήψη αποφάσεων με βάση τα δεδομένα, βελτιώνοντας τόσο τις στρατηγικές διδασκαλίας όσο και τα μαθησιακά αποτελέσματα. Σας ευχαριστούμε και ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι για τον μετασχηματισμό της εκπαίδευσης μέσω της ανάλυσης δεδομένων.